Γεια σας. Είμαι ο Κωνσταντίνος Μαριόγλου. Υπάρχει ένας βαθιά ριζωμένος, σχεδόν βιβλικός μύθος στην κοινωνία μας που μεταφέρεται από γενιά σε γενιά μέσα από τραγούδια, ταινίες και συζητήσεις. Ο μύθος αυτός λέει: αν δεν ζηλεύει, δεν σ' αγαπάει πραγματικά. Έχουμε μάθει να ταυτίζουμε την κτητικότητα με το πάθος, τον έλεγχο με το ενδιαφέρον και τον ψυχικό πόνο με το μέγεθος του συναισθήματος. Όμως, μέσα στο κλινικό γραφείο, όταν οι πόρτες κλείνουν, η πραγματικότητα αποκαλύπτεται εντελώς διαφορετική. Η ζήλια στις σχέσεις δεν είναι και δεν υπήρξε ποτέ η απόδειξη της αγάπης που νιώθει κάποιος για τον σύντροφό του. Η ζήλια είναι το απόλυτο μέτρο της ανασφάλειας που νιώθει ένα άτομο απέναντι στον ίδιο τον εαυτό. Όταν η ζήλια ξεφεύγει από τα όρια της στιγμιαίας φυσιολογικής ενόχλησης και μετατρέπεται σε ένα διαρκές εξουθενωτικό κυνήγι μαγισσών, η σχέση μπαίνει σε ένα καθεστώς αργού θανάτου. Σήμερα θα αναλύσουμε γιατί ένας κατά τα άλλα λογικός άνθρωπος καταλήγει να ελέγχει κινητά, να ανακρίνει προθέσεις και να φαντάζεται προδοσίες εκεί που δεν υπάρχουν. Θα δούμε τι συμβαίνει στον εγκέφαλο και την ψυχή του και πώς μπορεί αυτή η πληγή να υπουλωθεί. Για να μπορέσουμε να καταλάβουμε τη ζήλια, πρέπει πρώτα να τη δούμε επιστημονικά. Η εξελικτική ψυχολογία, με κορυφαίο το δόκτορα David Buss, μας εξηγεί ότι η ζήλια δεν γεννήθηκε ως μια παθολογική συμπεριφορά. Στο προγονικό μας παρελθόν, στις σπηλιές, η απώλεια του συντρόφου σήμαινε απώλεια πόρων, τροφής, προστασίας και της πιθανότητας να επιβιώσουν τα παιδιά μας. Ο εγκέφαλός μας λοιπόν ανέπτυξε τη ζήλια ως έναν απαραίτητο συναγερμό για να προστατεύει το δεσμό από πραγματικούς κινδύνους. Το πρόβλημα στη σύγχρονη εποχή είναι ότι ο αρχαίγονος αυτός μηχανισμός έχει κολλήσει στο «on». Ας δούμε ένα καθημερινό παράδειγμα, τον Νίκο και την Ελένη. Η Ελένη δουλεύει σε μια εταιρεία και ένα βράδυ στις 10 η ώρα δέχεται ένα μήνυμα στο κινητό από ένα συνάδελφο που αναφέρει: «Ελένη, θύμισε μου αύριο να δούμε εκείνο το project». Ο Νίκος βλέπει την οθόνη να ανάβει. Εκείνη τη στιγμή το νευρικό του σύστημα παθαίνει σοκ. Ο εγκέφαλος του δεν βλέπει ένα απλό εργασιακό μήνυμα. Η αμυγδαλή του, η περιοχή του εγκεφάλου που στις βασικές λειτουργίες βρίσκονται η επεξεργασία συναισθημάτων, ο μηχανισμός επιβίωσης, η συναισθηματική μνήμη και η κοινωνική συμπεριφορά, αντιλαμβάνεται το μήνυμα ως απειλή για την επιβίωσή του. Το σώμα του πλημμυρίζει με κορτιζόλη. Αντί ο Νίκος να ρωτήσει ήρεμα, αρχίζει την επίθεση. Ποιος είναι αυτός? Γιατί σου στέλνει τέτοια ώρα? Τι τρέχει μεταξύ σας? Ο εξελεκτικός συναγερμός του Νίκου χτύπησε λανθασμένα, μετατρέποντας μια αθώα στιγμή σε σκηνικό πολέμου. Όμως, πέρα από τη βιολογία, η ζήλια τρέφεται από τα παιδικά μας τραύματα. Η θεωρία της προσκόλλησης μας δείχνει ότι η έντονη παθολογική ζήλια συνδέεται άρρηκτα με τον αγχώδη τύπο προσκόλλησης. Οι άνθρωποι αυτοί φέρουν μέσα τους ένα βαθύ ανεπούλωτο τραύμα εγκατάλειψης. Ας δούμε τη Σοφία και τον Γιάννη. Ο Γιάννης θέλει να βγει την Παρασκευή το βράδυ για ένα ποτό με τους φίλους του. Η Σοφία από το απόγευμα αρχίζει να νιώθει ένα κόμπο στο στομάχι. Όταν ο Γιάννης φεύγει, η Σοφία αρχίζει να του στέλνει διαρκώς μηνύματα. «Πού είσαι? Με ποιον μιλάς? Γιατί αργείς?» Αν ρωτήσουμε τη Σοφία θα πει: «Τον ζηλεύω γιατί τον αγαπάω και φοβάμαι μην το χάσω». Η κλινική αλήθεια όμως είναι άλλη. Στο ασυνείδητο της Σοφίας, η έξοδος του Γιάννη ξυπνάει την πεποίθηση «δεν είμαι αρκετά καλή, κάποια στιγμή θα βρει μια καλύτερη και θα με αφήσει». Όταν η Σοφία ελέγχει το Γιάννη, δεν προσπαθεί να ελέγξει εκείνον. Προσπαθεί απεγνωσμένα να ελέγξει το δικό της τρόμο ότι θα μείνει μόνη. Μεταφράζει την ελευθερία του συντρόφου της ως προσωπική απόρριψη. Το μεγαλύτερο, το πιο συγκλονιστικό δράμα με τη ζήλια είναι ότι λειτουργεί πάντα ως μία αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Η συνάδελφος ψυχολόγος Αγιάλα Μάλα Πάινς, που μελέτησε τη ρομαντική ζήλια,
περιγράφει αυτόν τον τραγικό φαύλο κύκλο. Ο ζηλιάρης σύντροφος, στην απεγνωσμένη του προσπάθεια να μην χάσει τον άνθρωπό του, δημιουργεί ένα κλειό απόλυτης ασφυξίας. Ψάχνει το κινητό, τσεκάρει τα likes, ζητάει βιντεοκλήσεις για επιβεβαίωση, απομονώνει το σύντροφό του από φίλους και συγγενείς. Τι συμβαίνει τότε στον άλλο άνθρωπο? Αρχίζει να νιώθει ότι ζει σε μία φυλακή. Αισθάνεται ότι περπατάει διαρκώς σε ένα ναρκοπαίδιο, όπου η παραμικρή του κίνηση θα παρεξηγηθεί. Σταδιακά, η αγάπη και η ζεσταθιά μέσα στη σχέση αντικαθίστανται από την αγανάκτηση και την κούραση. Ο ελεγχόμενος σύντροφος, πνιγμένος από την έλλειψη εμπιστοσύνης, αρχίζει να απομακρύνεται συναισθηματικά. Και τότε, ο ζηλιάρης σύντροφος λέει «Το ήξερα! Είδες που είχα δίκιο και απομακρύνεσαι!» Δεν καταλαβαίνει ότι ήταν η δική του καχυποψία που έσπρωξε τον άλλον μακριά. Κατέστρεψε την αγάπη στην προσπάθειά του να την κρατήσει με τη βία. Όταν η ζήλια εγκατασταθεί σε ένα σπίτι, η σχέση μετατρέπεται σε καθεστώς ομηρίας. Το κόστος στην ψυχολογία και των δύο συντρόφων είναι τεράστιο. Ο άνθρωπος που δέχεται τη ζήλια νιώθει αόρατος. Νιώθει ότι δεν τον εμπιστεύονται, άρα δεν τον γνωρίζουν πραγματικά. Αλλά και ο άλλος σύντροφος, αυτός που ζηλεύει, ζει σε μία μόνιμη κόλαση. Το μυαλό του δουλεύει σαν μία μηχανή παραγωγής σενάριων επιστημονικής φαντασίας. Γιατί χαμογέλασε? Γιατί κοίταξε εκεί? Αυτή είναι η διαρκής καχυποψία που νεκρώνει την οικειότητα. Το σεξ πάβει να είναι μια πράξη ένωσης και γίνεται πεδίο ελέγχου ή επιβεβαίωσης. Η αυθεντικότητα χάνεται, γιατί ο ένας σύντροφος αρχίζει να κρύβει αθώα πράγματα όπως ότι συνάντησε ένα παλιό φίλο, μόνο και μόνο για να αποφύγει την ανάκριση. Όταν όμως αρχίζει να κρύβεις πράγματα για να γλιτώσεις την κρίνια, το ψέμα μπαίνει στη σχέση. Και όπου υπάρχει ψέμα, η εμπιστοσύνη διαλύεται οριστικά. Πώς θεραπεύεται η ζήλια? Η μεγαλύτερη παγίδα είναι να πιστέψετε ότι η λύση είναι να σας δώσει ο σύντροφός σας όλους τους κωδικούς του ή να κάθεται στο σπίτι. Όσα πιστοποιητικά πίστης και αν σας δώσει, η ζήλια θα βρει μια νέα λεπτομέρεια για να τραφεί. Γιατί η πληγή δεν βρίσκεται στη συμπεριφορά του άλλου. Βρίσκεται στη δική σας αυτοεκτίμηση. Στη συνθετική συμβουλευτική δουλεύουμε στη ρίζα. Με τη γνωσιακή συμπεριφορική μαθαίνουμε να σταματάμε τα καταστροφολογικά σενάρια πριν γίνουν πράξη ελέγχου. Και με την ψυχοδυναμική προσέγγιση αγκαλιάζουμε και θεραπεύουμε το παιδί μέσα μας που φοβάται ότι θα το εγκαταλείψουν. Χτίζουμε μία εσωτερική ασφάλεια. Η υψηλότερη μορφή αγάπης είναι να ξέρεις ότι ο άνθρωπός σου έχει την απόλυτη ελευθερία να φύγει, αλλά επιλέγει κάθε μέρα να είναι δίπλα σου. Μπείτε στο konstantinosmarioglu.gr για να διαβάσετε το πλήρες άρθρο. Αν η ζήλια πνίγει τη σχέση σας, μη ζείτε στην κόλαση. Ελάτε να το λύσουμε μαζί. Σας ευχαριστώ.